Αβά Ισαΐου, περί αρετών. Ο Κύριος είναι μακρόθυμος και πολυέλεος. Όπως εκάλεσε τον Πέτρο και Ιωάννη από το πλοιάριό τους λέγοντας «Ακολουθήσατε με», έτσι κάλεσε και τον Ματθαίο που εκαθόταν στο τελώνιον. Και όπως ένυψε τα πόδια των μαθητών, έτσι ένυψε και του Ιούδα, χωρίς να κάνει διάκριση. Και όπως ήλθεν εις τους Αποστόλους το παράκλητον πνεύμα, έτσι ήλθε και στον Κορνήλιο με παρησία. Και όπως ανάγκασε τον Ανανία στην Δαμασκό, λέγοντας για τον Παύλο ότι είναι σκεύος εκλογής μου, έτσι ανάγκασε τον Φίλιππο στην Σαμάρια για τον Αιθίωπα τον Ευνούχο, διότι δεν υπήρχε σε αυτόν προσωποληψία του μικρού και του μεγάλου, ούτε του πλουσίου και του πτωχού, αλλά ζητεί προαίρεση και πίστη σε αυτόν και τήρηση των εντολών του και αγάπησε όλους. Αυτή ακριβώς είναι σφραγής στην ψυχή όταν εξέρχεται από το σώμα, όπως παράγγειλε στους μαθητάς του λέγοντας «Με τούτο θα γνωρίσουν όλοι ότι είστε μαθητές μου, αν αγαπάτε αλλήλους». Για ποιον λοιπόν λέγει ότι θα μας γνωρίσουν παρά για τις δυνάμεις της αριστεράς και της δεξιάς? Διότι εάν οι πολέμοι ειδούν το σημείο της αγάπης να συμβαδίζει με την ψυχή, απομακρύνονται από αυτήν με φόβο, και τότε θα χαρούν όλοι μαζί της όλες οι Άγιες δυνάμεις. Αν θελήσομεν λοιπόν αγαπητοί κατά την δύναμή μας να την αποκτήσομεν, ώστε να μην μας καταλάβουν οι εχθροί μας, διότι είπεν εκείνος δεν μπορεί να κρυβεί πόλης ευρισκομένη επάνω σε όρος. Για ποιο όρος λέγει παρά για τον Άγιο Λόγον του? Ας κοπιάσουμε λοιπόν με ζήλο και γνώση, εκπληρώνοντας τον λόγο του που λέγει «Αυτός που με αγαπά θα φυλάξει τις εντολές μου», ώστε οι κόποι να μας είναι ως πόλης σώα και οχυρά, φυλάτοντάς μας εις τον λόγο του από τα χέρια όλων των εχθρών μας, έως ότου τον απαντήσομεν. Εάν πραγματικά έβραμεν παρησία, σκορπίζονται όλοι οι εχθροί μας δια του Αγίου Λόγου του, που είναι το όρος από όπου εκκόπηκεν ο λίθος χωρίς χέρια, που συνέτριψε την εικόνα την χρυσή και τετράμορφη, την από άργυρον, χαλκό, σίδηρο και όστρακο, όπως είπε ο Απόστολος «Ενδυθείτε την πανοπλία του Θεού για να μπορείτε να αντισταθείτε εις τα τεχνάσματα του διαβόλου, διότι η πάλη μας δεν είναι προς αίμα και σάρκα, αλλά προς τις αρχές, προς τις εξουσίες, προς τους κοσμοκράτορες του κόσμου και τους σκότους του αιώνος τούτου, προς τα πνευματικά της πονηρίας στα επουράνια». Αυτές οι 4 αρχές είναι η τετράμορφη εικόνα,
δηλαδή η έχθρα, τις οποίες εξάλειψε ο Άγιος Λόγος του Θεού, καθώς έχει γραφεί ότι ο λίθος που συνέτριψε την εικόνα έγινε όρος μέγα και γέμισε όλην τη γη. Ας καταφύγομεν, αδελφοί, κάτω από την σκέψη του Θεού μας, για να γίνει καταφύγιό μας και να μας σώσει από τις 4 αυτές εξουσίες των πονηρών, ώστε να ακούσομεν και εμείς την χαρά, μαζί με όλους τους Αγίους Του, που συνάγονται προς Αυτόν από τα 4 πέρατα της γης, διότι ο καθένας μας θα ακούσει τον ίδιο μακαρισμό κατά τα έργα Του. Είναι δε δυνατόν το Άγιο όνομά Του, ώστε να είναι μαζί μας και να μας ενδυναμώνει στο έργο Του και να μην μας αφήσει την καρδιά να πλανηθεί από την λύθη του εχθρού, αλλά θα μας φυλάξει να υπομείνομεν τα επερχόμενα εναντίον μας κατά τη δύναμή μας για το Άγιον όνομά Του, ώστε να εύρωμεν έλεος μαζί με τους αξιοθέντας να επιτύχουν τους μακαρισμούς Του. Σ' Αυτόν αρμόζει η δόξα και η τιμή και η προσκύνησης εις τον Πατέρα και τον Υιό και το Πνεύμα το Άγιον εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.